Σήμερον σταυρώσανε το παντοβασιλέα, τότε εκείνο τον καιρό, συμβουλίων εκάμα, αρχιερείς και γραμματείς, με το λαό αντάμα, για να συλλάβουν το Χριστό, και να το θανατώσουν πάνω σε ξύλινο σταυρό, δια να το καρφώσουν οι δολοί αρχιερείς, οι γραμματείς οι πρώτοι, συμβουλίων επίσαν, να ευρώσει προδότη, εσκέψεις τον κυλογισμοί, δεν απομείναν φρούδα, ευρήκασι των δολίων, Απόστολον Ιούδα, αργυρία σου δίδομεν, όσα και αν θελήσεις, Χριστόν εις το πρετόριο, να μας τον παραστήσεις. Δεν εφοβήθη ο άθλιος, η γυναμή το χώσει, κι αμέσως τότε έταξε, να τους τον παραδώσει. Δίδουσι τότε προς αυτόν, αργυρία 30, και πήγε και παρέδωσε, τον χτίσαντα τα πάντα, και στρατιά ολόκληρος, πήγε να το συλλάβει, στον πρώτερο του σεβασμό, όπλος τότε πάει, τότε ο Πιλάτος έλεγε, στον όπλο των Εβραίων, στο πλήθος των υποκρίτων, κι όλο των Φαρισαίων, ότι δεν βρίσκει αφορμή, δια να το σταυρώσει, και πέμενα απ' τον θάνατο, για να τον αθώσει, του απαιτούν να σταυρωθεί, όλοι με μια ιδέα, διότι εαυτόν ποιεί, μονάχος βασιλέα, αφού δεν ήταν αδύνατον, τα σχήρας αυτός νύπτει, την αμαρτία εις αυτούς, και την ευθύνη ρίχνει. Οι στρατιώτες Στέφανον, βάζουν στην κεφαλή του, εξακαθόν και τακτικά, έδερναν το κορμί του, το πρόσωπο του ετύφλωσαν, έπειτα το κεντούσι, προφήτευσον ημί Χριστέ,
πόδας με καρφιά, χείρας και πόδας με καρφιά, στο ξύλον εφαρμόσαν. Φωνάζει ο Χριστός δίψω, φωνάζει ο Χριστός δίψω, με το καρφιόν τα βάρη, χολή τον εποτίσανε, χολή τον εποτίσανε, ξύδι με το σφουγγάρι, τότε φωνάζει άλλη φωνή, τότε φωνάζει άλλη φωνή, ήτης εδώ και τρόμον, Θεέ πως με κατέληψες, Θεέ πως με κατέληψες, στα χέρια των ανθρώπων, και έκλεινε την κεφάλι, και έκλεινε την κεφάλι, επάνω εις το στήθος, και παραδίδει την ψυχή, και παραδίδει την ψυχή, το θεϊκό του ήθος, εις δεκτών στρατιώτων, εις δεκτών στρατιώτων, με λόγι στην πλευρά του, χτυπά το δέμα και νερό, χτυπά το δέμα και νερό, έρεψε η καρδιά του, τότε το καταπέτασμα, τότε το καταπέτασμα της Εκκλησίας εσχίστη, άνω και κάτω ολόκληρο, άνω και κάτω ολόκληρο, στη μέση εχωρίστη, και σβήσε τότε ο ήλιος, και σβήσε τότε ο ήλιος, και χάθη η σελήνη, 3 ώρες τότε συνεχώς, 3 ώρες τότε συνεχώς, ημέρα νύχτα γίνει, έσβησε τότε ο ήλιος, έσβησε τότε ο ήλιος, και χάθη πέρος πέρα, και φάνησαν στον ουρανό, και φάνησαν στον ουρανό, τα άστρα την ημέρα, ο διευθύνων απάντα, ο διευθύνων απάντα, εις τον σταυρό κρεμάται, όλη η φύση στο θρήνη, όλη η φύση στο θρήνη, κι ο κόσμος το λυπάται, ήδη από το φόβο της, ήδη από το φόβο της, όλη συνεκλονίτο, η θάλασσα εβουρκώσε, η θάλασσα εβουρκώσε, θολή και μαυρίτο, και οι νεκροί σηκώθησαν, και οι νεκροί σηκώθησαν, βγήκαν απ' τα μνημεία, και εμφανίστηκαν πολλοί, και εμφανίστηκαν πολλοί, στην πόλη την Αγία, τότε ο εκατοντάρχος, τότε ο εκατοντάρχος, πάρα πολύ φοβήθη, και είπεν αλήθως Θεού, και είπεν αλήθως Θεού, Υιός Χριστός γεννήθη, η μύτηρ σου δε βλέπουσα, η μύτηρ σου δε βλέπουσα, την αδικοσφαγή σου, ήρθε έως το Γολγοθά, ήρθε έως το Γολγοθά, να κλάψει την ταφή σου, πως να το κλάψω έλεγε, πως να το κλάψω έλεγε, σήμερα τον Υιό μου, το φως που δίδει στη ζωή, το φως που δίδει στη ζωή, στα πέρατα του κόσμου, έλεγε και κατάντησε, έλεγε και κατάντησε, σαν δέντρο μαραμένο, πως μπορώ μοναχόγιο, πως μπορώ μοναχόγιο, να βλέπω σταυρωμένο, τα σπλάχνα μου σπαράσσονται, τα σπλάχνα μου σπαράσσονται, συχνά χτυπάει η καρδιά μου, και τη σφαγή σου πως βαστούν,
φαγί σου πως βαστούν τα μάτια τα δικά μου. Γλυκητάτη μ' ανοίξεις, γλυκητάτη μ' ανοίξεις, τεχνογλυκητατών μου, τον θάνατό σου πως βάστα, τον θάνατό σου πως βάστα, το φως των οφθαλμών μου. Και πώς έχει. Κόψουμε εδώ. Άνοιξε διάδρομο να περάσουν να περάσουν οι άνθρωποι, δεν περιμένει και η ώρα. Μετά ρε παιδιά, μετά. Ας είναι ασπαστούν οι ανθρώποι και μετά. Μετά. Σερνίες δευτή. Σερνίες δευτή. Πότε ξέρεις. Δεν έχω
Πάμε για το